Καλώς ορίσατε. Ελπίζω να είστε πολύ καλά. Για άλλη μια φορά σας λέμε «Η ζωή είναι ωραία» μέσα από τη συχνότητα της Crete TV. Και σήμερα σας έχουμε ετοιμάσει μια εκπομπή πολύ ενδιαφέρουσα. Πάμε να ξεκινήσουμε να δούμε το πρώτο μας θέμα. Γεια σου, Μερόπη μου, πώς είσαι? Είμαι πολύ καλά, εσύ? Και εγώ είμαι πολύ ωραία και μ' αρέσει πολύ και το θέμα που μας έχεις φέρει σήμερα. Πολύ ενδιαφέρον. Για πες μας. Λοιπόν, προπόνηση στο σπίτι ή στο γυμναστήριο? Ιδού η απορία, έτσι? Ναι, γιατί τώρα με αυτά που έχουν βγει δεν έχουμε και δικαιολογίες. Να λέμε ότι δεν προλαβαίνουμε να πάμε, δεν υπάρχει κάτι κοντά. Για πες μας, τι εννοείς εσύ? Η αλήθεια είναι αυτή με τις δικαιολογίες ότι δεν έχουμε, αλλά και εκτός αυτού, πλέον η σύγχρονη γυναίκα ακολουθεί ρυθμούς πρωταθλητή. Ναι, έτσι. Δηλαδή είσαι με το ρολόι και έχεις ένα λεπτό μέχρι να αλλάξεις, να φύγεις, αν πετύχεις κίνηση. Οπότε το να κάνεις κάτι για σένα αρχίζει και γίνεται όλο και πιο δύσκολο. Αλλά εμείς έχουμε τη λύση, οπότε όποιος θέλει πραγματικά να κάνει τις προπονήσεις του, είτε στο σπίτι είτε στο γυμναστήριο, να το διαλέξει, να το ακολουθήσει και να μην χάνουμε και το γυμνασμένο. Και να μπει σε ένα πρόγραμμα. Ναι, το γυμνασμένο σώμα είναι πολύ σημαντικό για την αυτοπεποίθηση μιας γυναίκας. Πάρα πολύ σημαντικό και ταυτόχρονα το να γυμνάζεσαι έχει πολύ μεγάλη σημασία για τις ορμόνες μας κάνει πιο χαρούμενο. Ακριβώς. Λένε ότι έχει μεγαλύτερη δύναμη ακόμα και από κάποια χάπια αντικαταθλιπτικά, που σημαίνει ότι είναι πολύ δυνατό. Πολύ σημαντικό. Μα το νιώθεις μετά τη γυμναστική αυτό, το χαμόγελο που σου βγαίνει, ότι το σώμα σου σε ευχαριστεί γιατί του έδωσες ζωή. Για πάμε λοιπόν να δούμε τι γίνεται στο σπίτι. Ναι, ας πάρουμε αυτή την λύση, αυτή την εναλλακτική. Να δούμε τα θετικά και του σπιτιού και του γυμναστηρίου. Στο σπίτι το βασικότερο είναι ότι έχεις εναλλακτικές. Πλέον ακόμη και στα social media υπάρχουν άτομα τα οποία είναι γυμναστές και ανεβάζουν βίντεο με προπονήσεις στο σπίτι. Αν δεν έχεις βαράκια, σου βρίσκουν χίλιες εναλλακτικές. Ναι, έχω δει με νερά, έχω δει με διάφορα. Και ακόμα και με έπιπλα είχα δει. Ναι, ακριβώς. Στο σπίτι. Και με το μωρό. Αυτό είναι η εναλλακτική του αν δεν μπορείς να αφήσεις το παιδί κάπου να πας στο γυμναστήριο. Α, ναι. Οπότε και μέσα στο σπίτι, είσαι με το μωρό, παίζεις, κάνεις τη γυμναστική σου και. Και κάνεις το μωρό βαράκι. Εντάξει, το μωρό να μην το κάνουμε βαράκι, παιδιά. Αυτό να μην το χρησιμοποιήσουμε. Αλλά υπάρχουν εναλλακτικές. Δηλαδή, ακόμη και δεν έχεις τον εξοπλισμό, μέσα από ένα βίντεο μπορείς να βρεις τους τρόπους και να προπονηθείς όσο καλύτερα γίνεται. Υπάρχει τεράστια γκάμα ασκήσεων και διαφορετικοί γυμναστές, έτσι, μέσα από το YouTube, είπαμε από τα social media, όπου έχουν πλέον δικούς τους λογαριασμούς οι γυμναστές και έχουν και συνδρομή. Ή και δωρεάν. Γιατί κατά κύριο λόγο στο σπίτι έχεις αυτό το θετικό ότι είναι δωρεάν η προπόνησή σου. Είναι και δωρεάν, αλλά και μπορείς να το κάνεις όποτε θέλεις. Ακριβώς. Ό,τι ώρα θέλεις, μέχρι να ψηθεί το φαγητό, όση ώρα κοιμάται το μωρό. Και δεν είναι και στάνταρ οι ώρες που μπορείς να ακολουθήσεις. Δηλαδή, τη στιγμή που μπορείς, κάνεις τη γυμναστική σου και έχεις τα αποτελέσματά σου, γιατί μπορείς να κάνεις και δύο φορές τη μέρα, να το σπάσεις τα δύο. Αυτό βέβαια δεν ξέρω αν συμφωνούν οι γυμναστές, αλλά σίγουρα έχεις την πολυτέλεια, αν θέλεις να γυμναστείς, να το κάνεις σύμφωνα με το δικό σου τρόπο, μέσα στο σπίτι και παρόλες τις συνθήκες, έτσι. Κοίταξε, νομίζω ότι οι γυμναστές θα πούνε να κάνουμε κάτι και ας είναι και μισό. Ας ξεκινήσουμε, ας κάνουμε την αρχή και μετά τρώγοντας έρχεται η όρεξη, ακόμα ακριβώς. Και στη γυμναστική. Το θέμα είναι να μπούμε σε διάφορες πλατφόρμες, να ψάξουμε να βρούμε τα βιντεάκια αυτά, να ψάξουμε να βρούμε τι μας αρέσει εμάς, γιατί είναι και πάρα πολλά τα είδη που μπορούμε να ακολουθήσουμε, σωστά? Είναι πολλά τα είδη και εκτός από αυτό, να πούμε ότι το πιο σημαντικό θετικό στην προπόνηση στο σπίτι είναι ότι κερδίζεις χρόνο. Δεν χρειάζεται να αλλάξεις ρούχα, να παρκάρεις, να ξεπαρκάρεις. Καμιά φορά τα γυμναστήρια είναι και έξω από ζαχαροπλαστεία, παιδιά. Εμένα μου τυχαίνει κάθε φορά αυτό. Ναι. Οπότε μπαίνω στον πειρασμό, περνώντας στον δρόμο όπως περνάω, λέω τώρα έχασα, ας πάρω κάτι να φάω. Έτσι, ναι, σαν επιβράβευση. Τώρα νιώθω αδύνατη, οπότε θα πάρω κάτι για να το ευχαριστηθώ. Αλλά δεν πάει έτσι, ναι. Αλλά είναι και ο χρόνος που κερδίζεις. Mm-hmm. Δηλαδή, μέσα από το σπίτι έχεις έτοιμο το βίντεο τη στιγμή που μπορείς, την ώρα που μπορείς. Τα μηχανήματα που εντός εισαγωγικών έχεις και η τεράστια γκάμα βίντεο και εναλλακτικές σε γυμναστές που μπορείς να βρεις στα social media. Κάποιο δηλαδή, που πλέον μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις. Mm-hmm. Ναι, ό,τι σου ταιριάζει, ακριβώς αυτό.
Άρα είναι μόνο θέμα θέλησης. Εάν το θέλεις, στο σπίτι κάτι θα βρεις. Είτε στο κινητό σου, είτε στον υπολογιστή σου, είτε στο YouTube, στην τηλεόραση. Κάπου θα βάλεις ένα βιντεάκι και κάτι θα κάνεις. Και βάζεις και τη μουσικούλα σου, mm-hmm. ό,τι σου αρέσει, στη διαπασόν, στα ακουστικά, ό,τι θέλεις και ακολουθείς το πρόγραμμά σου, όπως το θέλεις. Ωραία. Για πες μας όμως τώρα, σε ποια περίπτωση είναι καλύτερο να πηγαίνουμε στο γυμναστήριο? Το γυμναστήριο, εντάξει, κερδίζει πάρα πολύ όσον αφορά το σπίτι, γιατί κοινωνικοποιείσαι. Ναι. Γνωρίζεις υπάρχει κόσμος, ναι, υπάρχει κόσμος, υπάρχουν διαφορετικά μηχανήματα. Και κυρίως αυτό, ότι πάντα, τουλάχιστον εγώ, πάντα πήγαινα με μία φίλη μου. Οπότε, αν εγώ βαριόμουν, μου έλεγε έλα. Αν εκείνη βαριόταν, αυτό οπότε δεν είναι... έχανες την προπόνηση. Πολύ σημαντικό. Ναι, ναι, ναι. Γιατί αν είμαστε μόνοι μας, πάντα κάτι θα βρούμε, μια δικαιολογία και δεν θα πάμε. Όμως, όταν πάμε μαζί με κάποιον άλλο, συνήθως, όχι πάντα, αλλά συνήθως ο ένας παρακινεί τον άλλο και λέει: εντάξει, να μην τη χάσουμε αυτή την προπόνηση. Πάμε. Και έτσι, λίγο σιγά-σιγά, φορά τη φορά, γίνεται συνήθεια. Και φυσικά, το φορά τη φορά που γίνεται συνήθεια, είναι ότι προπληρώνεις το μήνα. Είναι βέβαια. Και αυτό σημαντικό. Πολύ σημαντικό, το ναι. ότι έχεις πληρώσει τη συνδρομή, σου δίνει ένα κίνητρο να πεις, εντάξει, πρέπει να πάω, ένας μήνας είναι. Ναι, οπότε ναι. μήνας... Να μην πάει τζάμπα, ας πούμε, ναι, γιατί ναι. έχουμε δώσει και είναι και αρκετά τα χρήματα αυτά, να τελειώσει ο μήνας. Και έτσι αυτό που λες, μήνα με το μήνα, μετά... Γίνεται συνήθεια. Γίνεται συνήθεια. Έχεις από πάνω στον ειδικό. Όταν πολύ βρίσκεσαι σημαντικό. Στο γυμναστήριο, ακόμη και αν δεν είσαι σε personal, πρόγραμμα mm-hmm. personal, βέβαια το καλύτερο είναι τα group στα γυμναστήρια, όπου και κοινωνικοποιείσαι, που είπαμε ότι είναι το μεγαλύτερο θετικό του γυμναστήριου, αλλά και ο ειδικός είναι από πάνω σου όλη την ώρα. Παρακινήσει και μέσω του group, γιατί συνήθως είναι 5 άτομα, οπότε βλέπεις ότι ο άλλος τα κατάφερε και βάζεις και εσύ παραπάνω δύναμη, προσπαθείς. Και φυσικά, αν κάποια άσκηση δεν σου αρέσει, σου δίνει κατευθείαν την εναλλακτική ο ειδικός. Εφόσον υπάρχουν και τα μηχανήματα και όλος ο απαραίτητος εξοπλισμός που έχουν πλέον όλα τα γυμναστήρια και δεν χάνεις το κίνητρό σου, δεν λες δεν τα κατάφερα και να κάτσεις στην άκρη, σου δίνει την εναλλακτική. Μπορεί να σε συμβουλέψει και να συνεχίσεις. Επίσης, όταν έχεις ένα ειδικό μαζί σου, δεν κάνεις λάθη, γιατί έχουμε δει και πολλές φορές να κάνουμε ασκήσεις, να τις κάνουμε για καλό και τελικά να μας βγαίνει σε πολύ κακό. Με τραυματισμούς, με διάφορες λάσεις που μπορούμε να πάθουμε. Όταν έχεις ένα ειδικό μαζί σου, δεν γίνονται τέτοια λάθη, που είναι πάρα πολύ σημαντικό για να μην έχουμε σοβαρά προβλήματα μετά. Εσύ τι προτιμάς, Γιούλη? Εγώ σίγουρα είμαι του σπιτιού. Του σπιτιού, ε. Σίγουρα, ναι. Γιατί με έχουν κεντρήσει πάρα πολύ όλα αυτά τα βίντεο που έχουμε δει, μου έχουν κεντρήσει το ενδιαφέρον, γιατί είναι πάρα πολλές οι εναλλακτικές. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό το κομμάτι. Ήμουνα πάντα και της δικαιολογίας. Σήμερα βρέχει, δεν έχω που να αφήσω τα παιδιά, δεν έχω το αυτοκίνητο. Χίλιες δυο δικαιολογίες. Οπότε με το σπίτι δεν έχεις δικαιολογία. Νομίζω ότι είναι και για όλες τις ώρες ημέρας. Δηλαδή, γιόγκα, λίγο γιόγκα το πρωί, λίγο πιο έντονα το μεσημέρι, λίγο πιο χαλαρά το βράδυ. Μπορείς να βρεις και εναλλακτικές και να κάνεις πολλά έτσι, μικρά διαλύματα μέσα στη μέρα σου με γυμναστική. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Το θέμα είναι να μην αφήσουμε έστω και ένα πεντάλεπτο γυμναστική στην ημέρα ή τέλος πάντων να βρούμε αυτό ακριβώς που μας ταιριάζει, γιατί πραγματικά αυτό που είπες είναι ό,τι πιο σημαντικό, ακόμη και από το καλλίγραμμο σώμα. Η ευεξία mm-hmm. που νιώθεις, αυτό το σώμα σου σε ευχαριστεί που το έβαλες σε αυτή τη διαδικασία της κίνησης και αυτό είναι το σημαντικότερο για να νιώθουμε κι εμείς χαρούμενοι. Έτσι, και είναι τις πρώτες φορές δεν θα είναι πολύ εύκολο, όμως όσο περνάει ο καιρός θα είναι όλο και ευκολότερο και θα μας αρέσει όλο και περισσότερο. Στο τέλος δεν θα μπορούμε χωρίς. Ωραία. Ακριβώς. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Μερόβη. Εγώ σε ευχαριστώ για τον χρόνο σου. Και τώρα θα σε πάω σε μία συνέντευξη που μου έδωσε ο Βασίλης Ζούλιας, ένας σχεδιαστής, του οποίου η ζωή είναι πολυτάραχη. Τον έχεις γνωρίσει, τον ξέρεις? Τον έχω ακούσει σίγουρα. Είναι πάρα πολύ σπουδαίος στη δουλειά του, αλλά μας μαθαίνει πολλά και για τη ζωή του. Είχε μία ζωή που έχει περάσει από 40 κύματα. Έχει κάνει απόπειρα αυτοκτονίας, έχει μεγαλώσει μόνο με τη μητέρα του, έχει περάσει πάρα πολλά. Πάμε να τα δούμε και να τα σχολιάσουμε. Κύριε Ζούλια, ευχαριστούμε πολύ που μας δεχτήκατε. Χαρά μου. Ήθελα να σας ρωτήσω, βλέποντας κανείς τα ρούχα σας, αντιλαμβάνεται ένα ρομαντισμό, τον οποίο κατά τα άλλα το βλέπουμε να λείπει από την καθημερινότητά μας. Είναι κάτι το οποίο
είναι οδηγός σας. Αυτό είναι που καθορίζει και τη δουλειά μου και αυτό είναι νομίζω που τη δίνει μία έξτρα γοητεία. Ο ρομαντισμός και η θηλυκότητα. Σε συνδυασμό με την κομψότητα, σε συνδυασμό με μνήμες. Και λένε ότι οι άνθρωποι που ασχολούνται με την ομορφιά και όχι μόνο οι στυλίστες και οι σχεδιαστές μόδας, αλλά και οι make-up artists και οι σχεδιαστές κοσμημάτων, μέσα τους δεν έχουν την αγάπη που χρειάζονται για τον εαυτό τους, δεν έχουν ομορφιά, θεωρούν ότι υπάρχει μια ασχήμια και θέλουν να τη βγάλουν έτσι στον έξω κόσμο. Αληθεύει αυτό? Πολύ βαθιά ερώτηση αυτή τώρα. Δεν το έχω σκεφτεί ποτέ. Εγώ πάντα αναζητούσα βέβαια την ομορφιά. Τώρα ναι, με έβαλε σε πολλές σκέψεις. Και εγώ το ίδιο είμαι. Και εμένα μου το είχαν πει και έλεγα την ομορφιά. Σε πολλές σκέψεις. Ναι, ίσως να ισχύει. Ίσως να ισχύει αυτό. Θα μπορούσε δηλαδή να είναι κάτι ότι όσο πιο ανάκατος είναι ο μέσα κόσμος μας, τόσο πιο δημιουργικός είσαστε προς τα έξω. Κοίτα, συμβαίνει. Να παρακαλάμε να μη στερέψει δηλαδή. Συμβαίνει αυτό σε πολλούς δημιουργικούς ανθρώπους. Να έχουν αντιμετωπίσει δαίμονες, να έχουν περάσει δύσκολες καταστάσεις. Δηλαδή, τώρα που μου έκανε την ερώτηση, άρχισα και σκέφτομαι με τον Αλεξάνδερ Μακκουίν, τον Τζον Γκαλιάνο, διάφορες τέτοιες περιπτώσεις που είχαν τεράστιο ταλέντο, αλλά είχαν μια πάρα πολύ δύσκολη ζωή. Και εγώ ήμουνα κάποιος άνθρωπος που είμαι κάποιος άνθρωπος που είχα περιπετειώδη ζωή. Ναι, περιπετειώδη ζωή, το οποίο τη γύρισα. Ναι, οποία και εγώ είχα την ευλογία κάποια στιγμή να γυρίσω το νόμισμα από την άλλη πλευρά. Θα μπορούσα να πω μια πεντάδα πολύ δυνατή, αλλά θα μείνω στον Yves Saint Laurent. Αυτός είναι ο... Ναι, ο αγαπημένος μου είναι αυτός, Yves Saint Laurent. Και από τους πιο νέους? Από τους πιο νέους... Από το ταλέντο, έτσι που θεωρείτε ότι είναι ιδιαίτερο ταλέντο. Από τους νέους σχεδιαστές ξεχωρίζω τον Ρόζενμπερι που σχεδιάζει για τη Σκιαπαρέλη. Τα λάθη, νομίζω, όσον αφορά τις Ελληνίδες, είναι στην υπερβολή. Είμαστε αυτός ο λαός, υπερβολής δηλαδή. Στην υπερβολή, ναι. Ανατολικά. Η Σανέλ είχε πει κάτι πάρα πολύ σωστό, το οποίο μπορούμε να το πούμε και τώρα, ότι πριν βγεις από το σπίτι, κοιτάξου τον καθρέφτη και αφαίρεσαι 2-3 πράγματα. Είτε αυτό αφορά το make-up, είτε αφορά τα κοσμήματα. Δεν βάζω τον εαυτό μου με τους σχεδιαστές. Εγώ κάνω άλλη δουλειά, στιλιστική περισσότερο. Και από εκεί, αλλά είναι και πιο ολοκληρωτική η εμφάνιση. Mm-hmm. Γι' αυτό και πάντα θέλω να κάνω τα shows που έχουν μια έτσι δυνατή εικόνα. Είναι ο στυλίστας μέσα μου που θέλει να δημιουργήσει. Ήμουν πάντα backstage. Έχω δουλέψει με όλους τους Έλληνες σχεδιαστές στο backstage από πίσω, κάνοντας τα show τους, οπότε ναι, τώρα μου αρέσει να δημιουργώ εικόνες έτσι δυνατές, όπως τις εικόνες που δημιουργούσα όταν έκανα στάλι. Ο Christian Dior είχε μείνει με μία εικόνα της μητέρας του με το φυλάκι που πάει για χορό και αυτό καθόρισε την όλη πορεία του. Μία εικόνα της μητέρας σας που σας έχει μείνει? Η εικόνα της μητέρας μου είναι αυτή που μου έχει μείνει και με έχει καθορίσει και με έχει εμπνεύσει πάρα πολύ. Εκεί το πορτρέτο της, ναι. Ναι, είναι μια φωτογραφία που μου λέει πάρα πολλά. You guys just kissed so much here. Το σακάκι της Emily που έγινε παγκοσμίως γνωστό, το φόρεσε στο Emily in Paris και ήταν ένα oversize σακάκι από μια συλλογή την οποία είχα κάνει εδώ και 12-14 χρόνια, νομίζω την πρώτη μου συλλογή. Ναι. Αυτό το ρούχο έρχεται από την πρώτη μου συλλογή. Nous faire shopping vêtements maintenant? Oui, j'aime beaucoup faire du shopping. Όταν έγινε λοιπόν το Emily in Paris, μέσα σε μία νύχτα μπορώ να πω ότι μπήκαμε στο παγκόσμιο χάρτη της μόδας, γιατί είδαμε στο Shopify να αναβοσβήνουν εκατοντάδες φωτάκια από όλο τον κόσμο. Και τα κοιτάγαμε και σχεδόν δεν το πιστεύαμε. Και βέβαια μετά άρχισαν τα κουδουνίσματα του e-shop από όλο τον κόσμο που ήθελαν αυτό το σακάκι. Οπότε φτάσαμε παντού με αυτό το σακάκι και με αυτή τη σειρά. Και
τώρα περιμένουμε και κάτι ακόμη. Θα βγει μια καινούργια σειρά που λέγεται Glamorous την Άνοιξη στο Netflix με την Kim Cattrall, τη Samantha του Sex and the City. Ναι, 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 όπου πάλι έχουμε δώσει πέντε ρούχα. Και... με σχεδιάστρια πάλι την Πατρίτσια. Ναι, ναι, στη λίστρια η Πατρίτσια Φίλιππ. Ναι, ναι. Άρα το να έχουμε την Πατρίτσια Φίλιππ τόσο κοντά στο Βασίλη Ζούλια είναι ό,τι καλύτερο μπορεί να συμβεί. Ναι, ναι, βέβαια. Είναι κάτι πολύ όμορφο. Χαίρομαι που κάνει τέτοιο appreciation στη δουλειά μου. Με εκτιμάει τόσο πολύ τη δουλειά μου και εγώ την εκτιμώ πάρα πολύ σαν συλλήστρια. Είναι η μεγαλύτερη συλλήστρια όλων των εποχών, έτσι, το πούμε. Ακριβώς. Το επόμενο βήμα θα είναι να έχουμε boutique Βασίλη Ζούλια σε κάθε μεγάλη πρωτεύουσα. Αυτό είναι κάτι, είναι στους στόχους μου. Και στο vision board που λέμε, που πρέπει να έχει ο καθένας. Ναι, ναι, ναι. Έτσι. Την Αθήνα δεν θα την αφήσω. Έχουμε ένα όραμα. Ποτέ. Την πόλη μου την αγαπώ, τη χώρα μου την αγαπώ. Και πρώτα απ' όλα δουλεύω για τις πελάτησές μου εδώ. Έτσι. Τέλεια. Σας ευχαριστώ πάρα, πάρα πολύ. Αυτές μας στηρίζουν. Αυτές μας στηρίζουν, έτσι είναι. Οι πελάτησές μας στην Ελλάδα. Έτσι, έτσι. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την όμορφη συνέντευξη. Να είστε καλά. Και εύχομαι όλα να πάνε όπως τα ονειρεύεστε. Χαιρετισμού στην πανέμορφη Κρήτη, την οποία θα επισκεφτώ σύντομα. Έτσι. Ίσως και με μια μπουτίκ εκεί. Τέλεια. Αυτός λοιπόν ήταν ο Βασίλης Ζούλιας. Όπως άκουσες, έχει μια ζωή η οποία έχει περάσει πάρα πολλά. Έχει γνωρίσει πολύ σπουδαίους ανθρώπους, έχει ταξιδέψει πολύ. Κι όμως δεν το βάζει κάτω. Αυτό που μας έδωσε να καταλάβουμε είναι ότι όσες φορές και αν πέσει, ξανασηκώνεται. Αυτό είναι και το πιο σημαντικό, έτσι δεν είναι? Είναι έμπνευση αυτό που είπες και πραγματικά εμείς οι άνθρωποι βλέπουμε έναν άνθρωπο πετυχημένο, είτε είναι στην τηλεόραση είτε στην καθημερινότητά μας και νομίζεις ότι αυτός ο άνθρωπος τα βρήκε όλα ρόδινα, στρωμένα, ναι, τέλεια στον δρόμο του. Κι όμως το βασικό είναι αυτό, ότι όσες φορές και να πέσεις, πρέπει να σηκώνεσαι. Έτσι, και όταν αυτός μάλιστα έχει περάσει και από πολύ σοβαρό εθισμό με ναρκωτικά, με αλκοόλ και το περνάει πάρα πολλά χρόνια. Εμένα αυτό που μ' αρέσει σε αυτόν είναι ότι δεν έχει πει ότι έχει τελειώσει με τον εθισμό του. Ενώ είναι καθαρός πάρα πολλά χρόνια, θεωρεί ότι ποτέ δεν ξεμπερδεύεις. Και ότι πάντα έχεις τους δαίμονές σου, την κατάθλιψη, όλα αυτά τα στοιχεία τα οποία σε χαρακτηρίζουν από μικρό και δεν σε αφήνουν να ηρεμήσεις. Και σε γυρνάνε πίσω. Συνέχεια και είναι ένας αγώνας καθημερινά. Αλλά μας μαθαίνει ότι δες, υπάρχει αυτή η πλευρά της ζωής, όμως υπάρχει και η άλλη, που είναι η αισιόδοξη, είναι η όμορφη, είναι οι επιτυχίες. Έχει φτάσει στο Hollywood, έχει φτάσει σε καταπληκτικές σειρές τηλεοπτικές, όπως η Emily in Paris, που μας είπε και στο βίντεο και έχει συνεργαστεί με την Patricia Fields, η οποία είναι και η στυλίστρια του Sex and the City. Δηλαδή αυτή τη στιγμή μιλάμε για τρομερή επιτυχία, είναι το νούμερο ένα και είναι και οι σειρές που έχουν δώσει τη μόδα πλέον μέσα από την τηλεόραση. Καταπληκτικός Βασίλης Ζούλιας λοιπόν, τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς θα περάσουμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και αμέσως μετά και πάλι μαζί. Επιστρέψαμε λοιπόν και στην παρέα μας είναι η Ζιζή Πατεράκη. Ζιζή, καλησπέρα, πώς είσαι? Καλησπέρα, Γιούλη μου, είμαι πολύ καλά. Ευχαριστώ. Πήγες ταξιδάκι? Πήγα ταξιδάκι στο Λονδίνο, στο υπέροχο Λονδίνο. Έμεινα γύρω στις 10 μέρες. Α, τέλεια. Και από εκεί μας έφερες διάφορα. Και σας έφερα διάφορα. Είναι μεγάλη τάση εδώ και πολλά χρόνια. Τα φυσικά καλλιντικά. Ναι, μίλησε μας για αυτή την τάση. Τι σημαίνει φυσικά καλλιντικά? Ωραία. Σημαίνει κάτι που οι Έλληνες τα κάναμε πολλά χρόνια πριν, έτσι, και οι γυναίκες παλιότερα. Μάζευαν μόνες τους τα άνθη, έφτιαχναν τα δικά τους λάδια, τις δικές τους κρέμες προσώπου, τα δικά τους καλλιντικά, για αυτές και για την οικογένειά τους. Και είχαν πολύ καλά αποτελέσματα, χωρίς να έχουν μέσα καθόλου χημικά στοιχεία. Σωστά, καθόλου χημικά. Το πρόβλημα είναι ότι όσο η σύγχρονη γυναίκα άρχισε να εργάζεται, δεν υπάρχει χρόνος για να τα κάνει όλα αυτά. Οπότε ουσιαστικά εμφανίστηκαν και νέες εταιρείες, οι οποίες κάνουν αυτή τη δουλειά για μας και βγάζουν αυτά τα προϊόντα, τα οποία είναι σαπούνια, έλαια, αφρόλουτρα, σαμπουάν για τα μαλλιά, μαλακτικά, όσο το δυνατόν με πιο φυσικές συσκευασίες, ώστε να μειώσουμε το πλαστικό, και όσο το δυνατόν πιο αγνά με λιγότερα συντηρητικά. Αυτές οι εταιρείες λοιπόν το κάνουν για μας, αλλά εσύ μας λες ότι μπορούμε και μόνες μας να κάνουμε. Ακριβώς, μπορούμε και μόνες μας να κάνουμε. Γι' αυτό έχω φέρει και σήμερα εδώ μερικά δείγματα, ναι, να δούμε. Τα βλέπω, τα βλέπω. Για πες μου, τι λοιπόν, είναι όλα αυτά? Ωραία, αυτό το συγκεκριμένο είναι, ναι,
ελαιόλαδο παρθένο, βεβαίως, είναι παρθένο ελαιόλαδο με βαλσαμόχορτο. Είναι το λεγόμενο βαλσαμέλαιο. Αυτό είναι λίγο βαρύ στη μυρωδιά, γιατί είναι έλαιο και το χρησιμοποιούμε και για να μαλακώνει το δέρμα. Δεν θέλει ήλιο το συγκεκριμένο, δεν θέλει καθόλου ήλιο. Και το χρησιμοποιούμε στις πληγές. Οι αρχαίοι Σπαρτιάτες άλυφαν τις πληγές των στρατιωτών με βαλσαμέλαιο για να επουλωθούν γρήγορα οι πληγές. Το συγκεκριμένο λοιπόν είναι ένα έλαιο, το οποίο μπορούμε να το φτιάξουμε και μόνες μας, μαζεύοντας βαλσαμόχορτο, την είναι άνοιξη. Πολύ ενυδατικό. Πολύ ενυδατικό. Η μυρωδιά που ίσως νιώθεις είναι από το λάδι, είναι καθαρό λάδι ελιάς. Το κρατάμε πάντα στη σκιά. Όχι, δεν μου μυρίζει ευχάριστα. Ωραία, χαίρομαι. Ναι, είναι η μυρωδιά αυτή είναι το βαλσαμόχορτο. Ναι, ναι. Και πουλώνει τις πληγές, ρητίδες, αλλά μπαίνει πάντα βράδυ. Δεν μπαίνει ποτέ μέρα, δεν κάνει να βγει στον ήλιο. Κάποια έλαια όταν τα φοράμε, δεν κάνει να βγαίνουμε στον ήλιο. Ναι. Όπως και κάποιες κρέμες ενυδάτωσης, είναι μόνο για το βράδυ. Ωραία, για πες με αυτό το ροζ. Αυτό το ροζ είναι μια ιδιαίτερη περίπτωση, γιατί είναι έλαιο και νερό. Έχει μικροψήγματα ροζ χαλαζία. Α, γι' αυτό πολύ γυαλίζει ψηλά, έτσι. Γι' αυτό γυαλίζει έτσι. Είναι φτιαγμένο από βιολογικό έλαιο τριαντάφυλλο. Όπου μυρίζει καταπληκτικά. Ανθόνερο τριαντάφυλλο βιολογικό, σταφύλλο κουκουτσέλαιο, παπαρουνέλαιο, ριζέλαιο και αμυγδαλέλαιο. Όλα αυτά. Όλα αυτά μαζί. Αυτό είναι, φτιάχνει τη διάθεση, γιατί κοίταξε, τα έλαια έχουν να κάνουν και με το χρώμα. Ναι. Δηλαδή, μα δες ένα χρώμα τώρα. Αυτό είναι και χρωματοθεραπεία και αρωματοθεραπεία, αλλά και ενυδατώνει το δέρμα. Αυτό λοιπόν είναι ένα προϊόν που το είχα μαζί μου στην Αγγλία και δεν χρησιμοποίησα ούτε ντεμακιγιάζ, είχα αυτό, ούτε κρέμα προσώπου είχα αυτό και λάδι για τα μαλλιά. Γιατί ως γνωστόν, όταν ταξιδεύουμε, δεν μπορούμε να κουβαλάμε πολλά προϊόντα. Βέβαια. Γιατί οπότε υπάρχουν... αυτό είναι, μας λύνει τα χέρια με ένα μπουκαλάκι και τα έχεις όλα. Οπότε υπάρχουν 2-3 προϊόντα που μπορούμε να τα έχουμε μαζί μας, να τα φτιάχνουμε μόνοι μας ή να τα προμηθευόμαστε από αυτούς που έχουν εξειδικευτεί σε αυτά και να τα έχουμε μαζί μας για τα ταξίδια, για τις εκδρομές, το καλοκαίρι. Καλά, ειδικά τώρα που είναι καλοκαίρι και είναι πιο οξυρή η ατμόσφαιρα και το δέρμα μας από τον ήλιο και όλα αυτά, είναι ό,τι καλύτερο. Αυτό τι είναι? Αυτό λοιπόν είναι χαμομηλέλαιο, είναι στάφυλλο κουκουτσέλαιο που βάζουμε άνθη χαμομηλιού, τα οποία τα μαζεύουμε μόνοι μας τώρα την άνοιξη. Χαμόμηλο, ναι. Τα μαζεύουμε, τα αποξηραίνουμε, αυτή είναι και η συνταγή δηλαδή. Τα βάζουμε πολύ μέσα στο λάδι τα άνθη, γεμίζουμε ένα μεγάλο βάζο με πολλά άνθη και λάδι. Το λάδι της αρεσκίας μας, εδώ έχω βάλει ένα ελαφρύ λάδι το οποίο είναι κατάλληλο και για τα μωρά, και για ντεμακιγιάζ για τα μάτια και για τις ρητίδες του λαιμού. Και έχει όλες τις ιδιότητες που έχει το χαμόμηλο. Σωστά. Το βάζουμε σε ζεστό μέρος, το αφήνουμε ένα μήνα περίπου με 1,5. Σε ζεστό μέρος ή σε ζεστό νερό που το ανανεώνουμε, γιατί χρειάζεται να είναι χλιαρό το περιβάλλον, για να βγάλει το χαμόμηλο όλα τα συστατικά του. Και με αυτόν τον τρόπο τι μας δίνει στο δέρμα μας? Το ενυδατώνει, ηρεμεί από ερεθισμούς, από τσιμπήματα διάφορα εντόμων, αλλεργίες. Οτιδήποτε έχει να κάνει με ερεθισμούς, κοκκινίλες και γι' αυτό είναι και κατάλληλο και για τα μωρά. Και εσύ τις άλλες κάνει και αρωματοθεραπεία, γιατί το άρωμα του χαμομηλιού είναι αυτό που μας ηρεμεί και μας χαλαρώνει, μας βοηθάει να κοιμηθούμε. Μπορούμε να το βάλουμε πριν τον ύπνο, ναι, στην περιοχή εδώ του στέρνου για να ηρεμήσουμε. Όπως και στα μωράκια μας, να τους κάνουμε και στα μωράκια πριν να τα βάλουμε. Στην πλάτη, στην αλλαγή της πάνας, παντού. Οπότε είναι ένα αγνό λάδι, το οποίο μπορεί ο καθένας να το φτιάξει. Μπορεί να προμηθευτεί το αμυγδαλέλαιο ή το σταφυλοκουτσέλαιο από κάποιο παραγωγό σε μεγάλη συσκευασία και μέσα εκεί να φτιάξει το δικό του έλαιο με τα χαμομήλια. Τι ωραίο. Για πες μου για αυτό το πράσινο. Ωραία. Αυτό είναι έλαιο τριαντάφυλλο. Πάλι είναι ένα από τα έλαια τα απαλά αυτά που χρησιμοποιούμε για το δέρμα. Αυτό έχει συγκεκριμένα παπαρουνέλαιο, ριζέλαιο και αμυγδαλέλαιο, το οποίο έχει μείνει με άνθη τριανταφυλλιάς. Συγκεκριμένα αυτά όλα είναι βότανα της Κρήτης, φτιαγμένα μαζεμένα εδώ στην Κρήτη, στην ναι, πατρίδα μας. Έχουμε πολύ πλούσια γη σε βότανα. Πολύ. Φαντάζομαι ότι έρχονται ξένες εταιρείες εδώ και έχουν κτήματα και καλλιεργούν και παίρνουν τα άνθη για φαρμακευτικούς λόγους. Ναι. Αυτό λοιπόν είναι τριαντάφυλλο. Αυτό έχει να κάνει, μας ανοίγει στην αγάπη, μας βοηθάει και τις ρητίδες πάρα πολύ αυτό. Είναι πολύ ενυδατικό. Ό,τι συστατικά έχει το τριαντάφυλλο έχουν βγει μέσα στο λάδι. Είναι και αυτό για το βράδυ μόνο? Όχι, αυτό μπορούμε να το φοράμε μέρα. Αυτό είναι και για μετά τον ήλιο, άμα έχουμε ερεθιστεί το δέρμα από τον ήλιο. Μπορούμε να το φοράμε παντού. Και στα μαλλιά μπαίνει και αυτό. Α, τέλεια. Τι ωραία. Δηλαδή με ένα προϊόν τα κάνουμε όλα. Ενυδάτωση παντού.
Για πες μου λίγο, αυτό το μπλε το μπουκαλάκι, τι είναι? Αυτό το μπλε το μπουκαλάκι είναι νερό λεβάντας. Δηλαδή, όταν βγαίνει ένα αιθέριο έλαιο, μένει και ένα κομμάτι νερό. Δηλαδή, το νερό από το άνθος που βγαίνει το έλαιο, μένει και νερό. Αυτό το συγκεκριμένο είναι από την Αγγλία, είναι λεβαντόνερο, το οποίο είναι και πόσιμο. Δηλαδή, μπορούμε στο ποτήρι του νερού που πίνουμε να βάλουμε 2-3 σταγόνες από αυτό και παίρνουμε όλες τις ιδιότητες που παίρνουμε από ένα εθέριο έλαιο λεβάντας. Περίμενε, μου είπες ότι στα έλαια μέσα βάζουμε αυτό το νερό. Συγκεκριμένα, ας πούμε, το ροζ μπουκαλάκι που είδες ότι είναι διαχωρισμένο σε δύο μέρη, έχει νερό από τριαντάφυλλο. Και ανακατεύεται με το λάδι. Σωστά. Και μπορείς να το ανακατέψεις με το λάδι δυνατά πριν το φορέσεις. Ναι, το βλέπουμε εδώ πέρα που είναι διαχωρισμός. Οπότε το ανακατεύουμε καλά. Ωραία. Κάθε εθέριο έλαιο που βγάζουν οι εταιρείες, γιατί χρειάζεται αποστακτήριο για να βγει ένα εθέριο έλαιο, μένει και μια ποσότητα νερού που είναι από το άνθος, το νερό του άνθους. Αυτό είναι το ανθόνερο που βάζαν παλιά οι γιαγιάδες, που βάζουμε στα γλυκά. Ναι, ναι, ναι. Στα καλτσούνια ή το χρησιμοποιούμε σαν λοσιόν τονωτική για το πρόσωπο. Υπάρχουν νερά από όλα τα λουλούδια. Λεβαντόνερο, χαμομηλόνερο. Είναι για τριαντάφυλλο και έχει βάλει και ένα τριανταφυλάκι μέσα. Είναι και ένα τριανταφυλάκι γιατί συνεχίζει να βγάζει τις ιδιότητες το τριαντάφυλλο για όσο καιρό είναι μέσα στο λάδι. Αυτό το έκανε, νομίζω ότι ήταν ειδικό μου. Ναι, ναι, όχι, όχι. Γιατί είπαμε ότι τα έλαια βγαίνουν βάζοντας μέσα τα άνθη. Όπως ας πούμε εδώ, αυτό είναι ξερή καλέντουλα, που και αυτή την μαζεύουμε συγκεκριμένη εποχή. Μπορούμε να την αγοράσουμε αποξηραμένη και αυτή πάλι την ευαυτίζουμε σε έλαιο. Σε διαφορετικά έλαια για να βγάλουμε λάδι καλέντουλα, στο οποίο είναι και αυτό για τα εγκάβματα. Ναι, σωστά, το έχω ακούσει έτσι. Ναι, ναι, για πόνους, μυϊκούς, κάνει πάρα πολλά πράγματα. Γενικότερα, εμένα μου αρέσουν πολύ τα λάδια, τα έλαια, όλα αυτά τα ενυδατικά. Μου αρέσουν πολύ και γιατί είμαι ξηρή, αλλά νομίζω ότι ακόμα και σε λιπαρές επιδερμίδες μπορείς να βάλεις λάδι. Φυσικά, γιατί απορροφάται. Και επίσης μπορεί το βότανο να το έχουμε σε σκόνη, όπως έχω φέρει εδώ σε σκόνη. Ναι, αυτό είναι διάφορα βότανα σε σκόνη. Ναι. Το οποίο αυτό είναι συγκεκριμένα βότανα. Αυτό ναι. Το έχω κάνει στο μήλο του καφέ, αλέθουμε τα βότανα εκεί ή στο μούλτι. Μπορώ να το ανοίξω αυτό. Βεβαίως. Γίνεται σκόνη, απλά έχει μια έντονη μυρωδιά. Αυτό συγκεκριμένα είναι για δερματικά, για τη τριχοφυΐα, για να βγουν μαλλιά στο κεφάλι, για όσους πέφτουν τα μαλλιά τους. Α, τι έχεις, είναι ένα συγκεκριμένο πέρα, βότανο. Είναι 6-7 βότανα. Είναι okay, πολλά μαζί. Και το βάζεις με είναι κάποια δάφνη, είναι δάφνη, αυτό μπορείς να το κάνεις πάλι λάδι. Ή τα βότανα απλά, μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε. Αυτό θέλω να πω, ότι άμα δεν θες να μπεις διαδικασία να κάνεις όλα αυτά τα λάδια, μπορείς να τα κάνεις σκόνη και θα κάνεις μια πάστα με λίγο βούτυρο καρύδας, έλαιο καρύδας, ένα απλό λάδι. Τα κάνεις μια πάστα και μπορείς να τα χρησιμοποιήσεις σαν μάσκα ή για να τα περάσεις στο πρόσωπό σου και μετά να ξεπληθείς. Κάτι πιο στέρεο δηλαδή. Κάτι πιο στέρεο, ναι, γιατί όταν είναι σκόνη περνάνε και οι ιδιότητες στο δέρμα καλύτερα. Όταν θέλω να τα χρησιμοποιήσω σαν ξηρή σκόνη ή σαν μια μάσκα, μπορώ να τα ανακατέψω με νερό και να βάλω μια μάσκα στο πρόσωπό μου. Ναι, βέβαια. Αυτό λοιπόν έχει ως επιτοπλίστων μέσα φύλλα δάφνης και τζίντζερ και κάποια άλλα συστατικά σε συγκεκριμένες αναλογίες, τα οποία όταν τα τρίψεις στο τριχωτό της κεφαλής μαζί με ζεστό λάδι βοηθούν το τριχωτό της κεφαλής να βγάλει ρίζες καινούργιες στα μαλλιά. Πάρα πολύ ωραίο αυτό. Όλα αυτά είναι βοηθητικά γιατί είναι φυσικά, μπορούμε να τα φτιάξουμε μόνοι μας και μπορούμε να τα. Ένα Σαββατοκύριακο που θα πάμε εκδρομή με τα παιδιά μας, με τους συντρόφους μας. Ναι, γιατί είναι πολύ ενδιαφέρον από το βουνό. Και σαν διαδικασία. Ναι, υπάρχουν πολλές ιστοσελίδες που δίνουν πληροφορίες και μπορούν να τα μαζεύουν για να. Ωραία. Ζιζί, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να σε καλά, εγώ ευχαριστώ. Πάρα πολύ ωραίο θέμα. Εγώ ευχαριστώ. Και εμείς θα περάσουμε σε διακόσμηση. Πάμε να δούμε τι έχει να μας πει ο διακοσμητής Μανούσος Λεονταράκης. Μανούσο, καλησπέρα. Πώς είσαι? Καλησπέρα. Πολύ καλά. Καλώς όρισες. Ευχαριστώ πολύ. Είσαι εδώ για να μας πεις, ευχαριστώ πολύ, είσαι εδώ για να μας πεις για τις τάσεις του 2023 στη διακόσμηση. Σωστά, γιατί βλέπουμε και αλλάζουν όλα παντού. Αλλά και στη διακόσμηση πλέον είναι πολύ εμφανές ότι είναι ένα σπίτι του 2023. Έχουμε πολλά διαφορετικά πράγματα, έτσι δεν είναι? Ναι, τα τελευταία 2 χρόνια θεωρώ ότι το βιοφιλικό design έχει μπει αρκετά στη ζωή μας. Αλλάζουν γενικά κάποια κομμάτια. Εξήγησε μας μισό λεπτό για αυτούς που δεν ξέρουν τι σημαίνει αυτό. Ενσωματώνουμε περισσότερο τη φύση μέσα στο σπίτι, με φυσικά υλικά, φυσικά χρώματα, φυσικές αποχρώσεις, ό,τι έχει να κάνει αυτό το κομμάτι. Προσπαθούμε να το συνδυάσουμε μέσα όλο το κομμάτι από τα έπιπλα μέχρι τα χρώματα, μέχρι τα δάπεδα, μέχρι
ό,τι άλλο μπορούμε να βάλουμε. Και είναι και σε μια προσπάθεια για να σώσουμε το περιβάλλον, για να είναι αυτή η βιωσιμότητα. Όσο μπορούμε. Όσο μπορούμε. Ναι. Όσο μπορούμε. Το κομμάτι έχει αλλάξει και το κομμάτι έχει φύγει από το πολυτετράγωνο. Mm-hmm. Έχει γυρίσει λίγο στο τοξωτό έπιπλο, στο καμπύλε στα έπιπλα. Γενικά δουλεύουμε όλο το κομμάτι του. Πάρα πολλές καμπύλες. Πάρα δηλαδή καμπύλες. Έχουμε δει σε καναπέδες, σε τραπέζια που δεν έχουν πλέον αυτό μόνο το στρογγυλό, έχουν έτσι ένα. Ναι, και τα οβάλ. Ναι, ναι, ναι. Σπασμένες γωνίες. Γενικά δεν υπάρχουν διάφορα σχήματα, πολυμορφικά σχήματα. Και ακόμα και μέσα στο σπίτι, μέσα σε διαδρόμους, βλέπουμε τις τοξοειδείς έτσι. Το οποίο την παραμορφώνουν λίγο για αυτή, την γέρνουν προς τη μία μεριά, δηλαδή μου το αλλάζουν. Και με το κατάλληλο φωτισμό βγάζουμε ένα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Αυτή είναι μια τάση που πιστεύεις ότι θα μείνει. Κάποια στιγμή θα φύγει. Θα αλλάξει, θα ναι, αλλάξει ναι, σίγουρα. Αλλά θα μείνει, ναι, θα μείνει. Γιατί τώρα προσπαθούν λόγω της βιωσιμότητας που θέλουν να αναδείξουν όλοι, θα προσπαθήσουν και μέσα από το design να παραμείνει και αυτό για κάποια χρόνια. Ούτως ή άλλως βλέπουμε τα χρώματα, έχουν και στο χρώμα των ρούχων όπως φοράς εσύ, τα μπερδεύουμε όλα πλέον ναι, ναι. Τα χρώματα. Δεν έχουμε κάποιο στάνταρ ότι το άσπρο είναι με το μαύρο με το κίτρινο. Κάνουμε ένα ωραίο μίξ χρωμάτων. Βλέπουμε ότι στις καμπύλες που έλεγες πριν, θα ήθελα τη γνώμη σου. Νομίζω ότι είναι πρακτικό ο τρόπος έτσι που γίνουν τώρα τα έπιπλα. Δηλαδή, ένας καναπές, έτσι όπως τον βλέπουμε, που είναι σαν φασόλι. Πόσο πρακτικός είναι? Εντάξει, δεν είναι όλα πρακτικά στο design. Ναι, δεν είναι. Είναι design. Είναι καθαρά design. Ναι, καθαρά design. Εντάξει. Γενικά η καμπύλα είναι και λίγο πιο ακριβή σε κόστος κατασκευής. Αλλά αυτό πουλάει. Και δεν έχει και γωνίες για τα μικρά παιδιά. Έχω γιατί και ένα καλό. Για πες μας λίγο για τα χρώματα που ήθελες να μου πεις. Βλέπουμε μία τάση προς γήινες αποχρώσεις. Σωστά. Υπάρχουν και γενικά τώρα διάφορα υλικά, το οποίο είναι καινούργια, το οποίο βλέπουμε ότι είναι φυσικά υλικά, πετρώματα, αμμώδεις υλικά, τα οποία τα ανακατεύουν. Άρα και υφές. Και υφές, σωστά. Και έχουμε αυτά τα αποτελέσματα που σε επιφάνειες απάνω. Και βλέπουμε τερακότα. Τερακότα, φυσικά τα γήινα. Ό,τι έχει να κάνει από καφέ μέχρι όλη την μπαλάτα. Ναι, ναι, όλα αυτά. Και ένα χρώμα το οποίο να κάνει λίγο τη διαφορά. Είτε αυτό είναι σε πίνακα, σε ένα πίνακα εργοτέχνης, είτε είναι σε διακοσμητικά, είτε είναι λίγο τέλος πάντων. Για πες μου λίγο για τις μεταλλικές επιφάνειες. Είναι κάτι που είδαμε και στην έκθεση, από λίγο που είδα από τα social. Βλέπουμε, ας πούμε, κάτι κουζίνες που είναι σαν να είναι εστιατορίου, όλοι μεταλλικοί. Όλοι μεταλλικοί. Είναι βαχελίτες, κάτι ειδικά υλικά, τα οποία πλέον βγαίνουν σε καθρεπτιζέ αποχρώσεις. Έχει υλά από χρυσό, από ασημί, από ό,τι χρειάζεται. Έχει μεγάλη γκάμα πλέον σε υλικά και συνδυάζουν το μέταλλο είτε με ξύλο, είτε με ξύλο που είναι βαμμένα σε χρωμαλάκα, είτε ξύλο μαζί με πέτρα. Γενικά μπερδεύουμε τα υλικά. Δεν είναι το παλιά όταν ξύλο-ξύλο. Γι' αυτό βλέπεις ότι έχει μια απόσυρση των επίπλων γενικά, ό,τι ήταν από παλιό ή πριν 5 ετίας. Mm-hmm. Και τώρα έχουν έρθει επίπλα τα οποία συνδυάζονται 3 υλικά. Το μέταλλο, το μάρμαρο και το ξύλο, ας πούμε. Αλλά το ξύλο σαν αποχρώση ξύλου, ναι, σαν χρώμα. Σαν χρώμα. Άρα προσπαθούμε να συνδυάσουμε αυτά τα 3 υλικά, αυτές τις 3 υφές, και αυτό είναι που μας δίνει. Και αυτό μέσα σε ένα περιβάλλον το οποίο μπορεί να είναι μέσα γήινο όλο το κομμάτι και μέσα εκεί να πετάξει αυτό το κομμάτι. Μάλιστα. Για πες μας τώρα, σε περίπτωση που κάποιος δεν είναι τόσο μινιμαλιστής, να θέλει έτσι όλα αυτά τα απαλά χρώματα και έχει πιο το μαξιμαλισμό μέσα του, πιο έντονος. Ναι. Πώς θα μπορούσε να δώσει τη διακόσμησή του, πώς μπορούσε να κάνει το σπίτι του? Εντάξει, εκεί πρέπει να κάνει μια καλή έρευνα, να κάνει ένα ωραίο book, να καταλάβει, να κάνει μια ωραία έρευνα τέλος πάντων, να δει υλικά, να δει εικόνες. Και μετά θα οδηγηθεί αυτό σιγά σιγά σε αυτό που θέλει να κάνει. Αλλά να έχει κάποιες εικόνες να βλέπει. Ή να συμβουλευτεί ένα ειδικό τέλος πάντων. Γιατί μπορεί να γίνουν μεγάλα λάθη. Ναι. Δεν είναι αποκλειστικό αυτό που λένε παλιά, μάλλον το ακούω συνέχεια, ότι όταν κάνεις ένα χώρο σκούρο, δεν είναι φωτεινός. Δεν έχει να κάνει αυτό το κομμάτι. Πώς δεν έχει να κάνει, δεν μικραίνει ο χώρος. Δεν μικραίνει, γιατί ανάλογα το φωτισμό φτιάχνουν όλο το κομμάτι. Δηλαδή σε ένα τελείως μαύρο σπίτι, όταν υπάρχει σωστός φωτισμός, θα είναι σαν να είναι ένα άσπρο σπίτι. Αλήθεια. Για ναι, μένα αυτό ισχύει, ναι. Πολύ, πολύ ναι. Μελέτη όμως ο φωτισμός. Πώς είναι πλέον ο φωτισμός στα σπίτια? Είναι όπως παλιά που είχαμε το κεντρικό στην μέση? Τώρα έχει πάρα πολλές επιλογές στο κομμάτι του φωτισμού λόγω της τεχνολογίας των LED. Υπάρχουν από EFCAM, από ίσια, από διάφορες τεχνικές που μπορεί να
να δουλέψει το LED. Έχει πάρα πολλά κομμάτια που μπορεί να φωτίσει από τις καμπύλες, από δάπεδα προς τα πάνω, από κάθετα προς τους τοίχους. Έχει πάρα πολλές επιλογές και όλο αυτό το κομμάτι λοιπόν ζωντανεύει το σπίτι όταν είναι σκούρο τα χρώματα μέσα. Είναι τόσο σημαντικό όσο και η διακόσμηση ίδια, σωστά? Εγώ θεωρώ ότι είναι από τα μεγαλύτερα κομμάτια ο φωτισμός. Είτε είναι κατοικία, είτε είναι κατάστημα, είτε γραφεία, τα πάντα. Κατά τη γνώμη σου, πρέπει η μελέτη του φωτισμού να γίνεται ταυτόχρονα μαζί με τη νέα διακόσμηση ή μετά, αφού του έχει τελειώσει? Από την πρώτη στιγμή. Πριν ξεκινήσει το έργο, την ώρα που σχεδιάζεται, ταυτόχρονα γίνεται και η μελέτη φωτισμού. Γιατί εμείς έχουμε μάθει, έτσι τουλάχιστον το έχουμε στο μυαλό μας, ότι θα φτιάξουμε το σπίτι και μετά θα βάλουμε τα φώτα μας. Όχι, όχι. Αυτό είναι ένα κομμάτι μεγάλο που θέλει συζήτηση. Η καλή προετοιμασία σε όλα τα έργα είναι και το σωστό αποτέλεσμα. Μάλιστα. Θέλω να μου πεις τώρα για το ποιο δωμάτιο θεωρείς εσύ το πιο σημαντικό στο σπίτι. Δηλαδή, παλιότερα, πολύ παλιά, αλλά το προλάβαμε νομίζω η δικιά μας η γενιά, ήταν που το σαλόνι ήταν για τους καλεσμένους και είχαμε ένα άλλο καθιστικό, υπήρχαν μια διαφορετική διαρρύθμιση του σπιτιού. Σήμερα τι γίνεται? Το καλύτερο σημείο είναι η λινοθήκη. Που έχει το πλυντήριο μέσα, έχει όλα αυτά τα αποθηκευμένα πράγματα που δεν υπάρχουν γύρω-γύρω στα δωμάτια μέσα. Είναι το πιο σημαντικό, ε? Για μένα είναι το πιο σημαντικό. Γιατί παλιά σε ένα πυροδωμάτιο έβλεπες μια ηλεκτρική σκούπα. Έτσι, ναι. Έβλεπες ένα χάλι στην άκρη του δωματιού. Τώρα προβλέπετε δηλαδή σε κάθε σπίτι να βγάζει ένα μικρό χώρο. Τώρα θέλουμε ένα αλτάλληλο χώρο, το οποίο να είναι όλο αυτό ο χώρο αποθήκευση. Και το μεγαλύτερο κομμάτι τη ζωή μα το περνάμε στο σαλόνι. Που αυτό για μένα πρέπει να υπάρχει ένα σαλόνι. Ένα τραπέζι το οποίο αυτά θα δουλεύετε κιόλας. Και όχι ένα τραπέζι καλό. Ξεχωριστή. Ναι, ξεχωριστό τραπέζι. Συμφωνώ πολύ. Τραπέζι καλό, το τραπέζι το καθημερινό, ή το σαλόνι το καθημερινό και το σαλόνι το καλό. Τα έπιπλα πρέπει να δουλεύονται. Γιατί όπως είπαμε, αλλάζει μόδα και πρέπει και αυτά να ανανεώνονται. Άρα, συμφωνείς στο να υπάρχει τουλάχιστον ένα πάγκος κουζίνας που μπορούμε και να τρώμε και ένα τραπέζι ή ούτε αυτό? Ανάλογα την κατοικία, ανάλογα τα τετραγωνικά. Γενικά. Το λειτουργικό κομμάτι μέσα στο σπίτι. Έχουμε τύχει σε πολλά σπίτια, το οποίο έχουμε την κουζίνα και έχουμε ένα τραπέζι, που αυτό το τραπέζι είναι το καθημερινό και το καλό. Το οποίο είναι λειτουργικό όμως. Με την κατάλληλη καρέκλα, με το κατάλληλο υλικό του τραπεζιού, ναι. Με τα κατάλληλη φώτιση κάτω κρεμαστά, είτε ένα βάζο πάνω ή ό,τι γίνει εκεί πάνω στο τραπέζι, γίνεται ένα πολύ ωραίο σημείο. Δεν σημαίνει δηλαδή ότι αν έχουμε καλεσμένους ότι τους βάζουμε στην κουζίνα. Δεν σημαίνει κάτι τέτοιο. Όχι, όχι. Γιατί είναι εξίσου καλά. Όπως στην τραπεζαρία, μια εξίσου καλή καρέκλα θα πάρουμε και το τραπέζι θα είναι κάτι πολύ καλό, δεν θα είναι κάτι απλό. Ναι. Και για μένα η κουζίνα είναι η καρδιά του σπιτιού. Δεν σημαίνει ότι είναι κάτι πρόχειρο. Σημαίνει ότι είναι κάτι πολύ σημαντικό. Γενικά τώρα και οι κουζίνες δεν δουλεύονται πολύ. Έτσι κι αλλιώς. Ωραία. Για πες μου λίγο για τον μπάνιο. Τα είδη υγιεινής που είναι στη μόδα τώρα αιωρούνται με κάποιο τρόπο. Για ναι, είναι κρεμαστά όλα αυτά. Λόγω υγιεινής. Και θεωρώ ότι είναι και πιο πρακτικά. Γιατί είναι στο καθάρισμα, είτε είναι στο σουγκάρισμα, είτε γενικά είναι σε αυτό το κομμάτι. Το μπάνιο είναι ένα πολύ ωραίο χώρο, το οποίο και αυτό μπορεί να γίνει σκούρο, αλλά με τον κατάλληλο φωτισμό να είναι τέλειο. Αυτό που φωνάζω εγώ και οι συνεργάτε μου συνέχεια είναι όχι το πλυντήριο μέσα στο μπάνιο, γιατί έχουμε αυτή τη ζήτηση συνέχεια. Και αυτό που έχουν αρχίσει τώρα και βάζουν πολύ χρώμα μέσα στο μπάνιο, δηλαδή βλέπουμε πλέον τα είδη υγιεινή σε χρώματα. Σε ροζ, σε μπλε, μία τάση που ήταν και το 70 νομίζω. Σωστά, παλιότερα, ναι. Ναι, χρησιμοποιείται και αυτό το κομμάτι. Απλώς θέλουμε να έχουμε πιο ήρεμες επιφάνειες στους τοίχους, ώστε να αναδείξουμε το κομμάτι του αεδιγυνής. Η υφή που επιλέγεις σε έναν νηπτήρα, ποια θα είναι? Αυτό είναι τώρα ένα δύσκολο κομμάτι, γιατί σίγουρα πρέπει να είναι πορσελάνη για να μπορεί να καθαρίζεται. Mm-hmm. Αλλά από εκεί και πέρα μετά, καθένας κάνει το γούστο του και επιλέγει αυτό που του αρέσει και το τοποθετεί. Ωραία. Μια τελευταία ερώτηση για τον μπάνιο πάλι. Βλέπουμε ότι έχουμε τις διάφορες μπαταρίες πλέον σε χρώματα, σε μαύρο ή μίξη του χρυσού με το ασημένιο. Ποια είναι η γνώμη σου? Ανάλογα. Τι στυλ θέλουμε να δώσουμε. Αν το μαύρο για μένα είναι το καλύτερο. Αλλά υπάρχει άνθρωπος ο οποίος του αρέσουν τα χρυσά, του αρέσουν τα χάλινα, του αρέσουν τα μπροντζέα. Ό,τι επιλέξεις. Και συνδυάζεται. Αλλά εσένα σας αρέσει το μαύρο? Θεωρώ ότι το μαύρο είναι λίγο πιο ωραίο, πιο εύκολο στο συνδυασμό και πιο διαχρονικό. Ωραία. Μάλλον σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καταλάβαμε πώς πρέπει να είναι ένα σπίτι τώρα το 2023 για να είναι και μοντέρνο, αλλά και για να είναι και διαχρονικό.
Τέλεια. Ευχαριστώ εγώ πολύ και ίσως μπορούμε να δούμε μετά να πιάσουμε τμήματα-τμήματα σε κάθε σπίτι, πώς γίνεται με την κρεβατοκάμερα, πώς γίνεται το μάστερ. Κάθε δωμάτιο χωριστά. Αυτό, ναι. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ. Εδώ είμαστε λοιπόν με αγαπημένη μόδα και με τη Μαρίνα Κουζούλογλου. Καλώς όρισες, Μαρίνα. Καλώς σας βρήκα. Πώς είσαι? Καλά, πολύ καλά. Τώρα που είμαι εδώ, ακόμα καλύτερα. Τέλεια. Γιατί θα μας μιλήσει σήμερα? Θα πούμε για ένα πολύ ωραίο θέμα, το οποίο μας αφορά πραγματικά όλες μας. Ναι. Είναι στην καθημερινή μας ρουτίνα. Αφορά λοιπόν τον τρόπο με τον οποίο ντυνόμαστε να πάμε στη δουλειά μας. Πάρα πολύ ενδιαφέρον και πάρα πολύ δύσκολο σε πολλές περιπτώσεις, γιατί είμαστε σε αυτή την γενιά που ενώ έχουμε μία ντουλάπα ρούχα, δεν έχουμε τι να βάλουμε. Ακριβώς έτσι. Κοίτα, ένα από τα πιο σοβαρά έτσι, πώς θα το πω, λαθάκια που κάνουμε εμείς, είναι ότι ξεκινάμε συνήθως να μαζεύουμε ρούχα για τη δουλειά, τα οποία τα χρησιμοποιούμε ανατακτά χρονικά διαστήματα, αλλά στο τέλος καταλήγουμε να είμαστε λίγο μαύρες, άσπρες, γκρι και να μένουμε σε αυτό. Ναι. Είναι ένα λάθος το οποίο έχει να κάνει περισσότερο με τα κομμάτια τα οποία βάζουμε μέσα στην ντουλάπα μας, δηλαδή ότι συνηθίζουμε να βάζουμε το ίδιο κομμάτι να επαναλαμβάνεται ξανά και ξανά. Άρα λοιπόν η δημιουργικότητά μας εγκλωβίζεται πάρα πολύ σε αυτή την περίπτωση. Έτσι είναι και μάλιστα δεν δίνουμε το χρόνο που απαιτείται ώστε να φτιάξουμε κάποια σύνολα, να τα έχουμε έτοιμα. Και τι γίνεται, ξυπνάμε το πρωί, υπάρχει αυτή η βιασύνη, σε κάποιες περιπτώσεις υπάρχουν και παιδιά, η κίνηση στον δρόμο που δεν έχουμε το χρόνο και έτσι επιλέγουμε τελικά να βάλουμε κάτι που έχουμε ξαναβάλει, καταλήγουμε συνέχεια στα ίδια και στα ίδια, αυτό που είπες και εσύ σε κάποιες ασφαλείς επιλογές. Και δεν έχουμε καθόλου δημιουργικότητα, δεν έχουμε καθόλου στυλ, δεν χρησιμοποιούμε αυτά που έχουμε στην ντουλάπα μας. Έτσι. Το ότι ετοιμαζόμαστε να πάμε στη δουλειά μας δεν σημαίνει απαραίτητο ότι φοράμε τα πιο βαρετά ρούχα που έχουμε μέσα στην ντουλάπα μας. Το αντίθετο, ακόμα και αν υπάρχει ένα πολύ αυστηρό dress code στη δουλειά μας, πάντα υπάρχει χώρος για λίγη δημιουργικότητα. Ακόμα και αν μια γυναίκα πρέπει να ντυθεί συνεχώς με ένα κοστούμι, παραδείγματος. Ναι, να έχει στολή, ας πούμε. Γιατί και αυτό στολή είναι και το κουστούμι είναι ακριβώς, μια είδος στολή. Ακριβώς. Ωραία. Για να πάμε να δούμε το πρώτο μας ρούχο, να δούμε τι έχεις να μας προτείνει. Σάντρα, μπορείς να έρθεις. Λοιπόν, πες μας τι μας έφερες εδώ. Λοιπόν, έχουμε φυσικά τις αγαπημένες ψηλόμεσες πατελώνες. Να πούμε ότι γενικότερα αυτή την περίοδο που ο καιρός αρχίζει και ζεσταίνει και οι θερμοκρασίες αρχίζουν να είναι έτσι πιο υψηλές, καλό είναι να επιλέγουμε γενικότερα, αλλά και για τη δουλειά μας που περνάμε πάρα πολύ χρόνο μέσα σε αυτό το κομμάτι, χαλαρές γραμμές, αέρινα υφάσματα, υφάσματα τα οποία μας επιτρέπουν να αναπνέουν σωστά το δέρμα μας, έτσι, για να μην ζεσθενόμαστε κιόλας. Γιατί συνήθως όταν έχουμε στο μυαλό μας τη δουλειά και μία στολή, ένα κουστούμι, συνήθως έχουμε πιο σκληρά υφάσματα και πιο πάνω στο σώμα μας, το οποίο, όπως λες, μας δυσκολεύει, γιατί ζεσθενόμαστε πολύ. Ακριβώς. Με μία πατελόνα έχουμε και την άνεση και την κομψότητα. Ακριβώς. Και μάλιστα συνδυασμένο με ένα αγαπημένο κομμάτι που είναι το λευκό πουκάμισο, που νομίζω ότι υπάρχει σε όλες τις γυναικείες ντουλάπες. Άρα είναι ένας συνδυασμός που μπορεί να είναι safe, αλλά ταυτόχρονα να είναι και πάρα πολύ πρακτικός. Mm-hmm. Και είναι και ένας συνδυασμός ο οποίος μπορεί να μας κρατήσει, γιατί η δουλειά δεν είναι μόνο πρωί, με την έννοια ότι μπορεί να ξεκινήσουμε από το πρωί και να καταλήξουμε μέχρι το βράδυ να είμαστε συνεχώς ντυμένες με τα ίδια ρούχα. Ναι, βέβαια. Έτσι λοιπόν, αλλάζοντας και μόνο λιγάκι κάποια πραγματάκια ή και καθόλου, είμαστε έτοιμες για όλη τη μέρα. Το λευκό πουκάμισο πρέπει να υπάρχει σε κάθε ντουλάπα. Ακριβώς, είναι must have. Ναι, και είναι όχι απλά γιατί πρέπει να το έχουμε σαν λύση, είναι ό,τι πιο αριστοκρατικό. Πρέπει να επενδύσουμε σε αυτό, δηλαδή να μην πάρουμε ό,τι πιο, όσο περισσότερο μπορεί να τα αντέξει η τσέπη μας. Mm-hmm. Γιατί πραγματικά βγάζει μια αριστοκρατία, μια αρχοντιά, που νομίζεις ότι έχεις δουλέψει πολύ για το styling, ενώ ουσιαστικά δεν έχεις κάνει τίποτα. Ακριβώς. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, να μην είναι κυτρινισμένο, να είναι καθαρό, να είναι λαμπερό, άσπρο. Ναι, πολύ έχεις σημαντικό. Δίκιο σε αυτό. Ήθελα έτσι να πούμε κάποια πραγματάκια γι' αυτό, ότι καλό είναι όταν επιλέγουμε ρούχα για τη δουλειά μας, όπως πολύ καλά μας είπες και εσύ, πρέπει να είναι ρούχα τα οποία να είναι περιποιημένα, δηλαδή να μην είναι φθαρμένα, να μην είναι παλιά, να είναι ποιοτικά, να έχουν διαχρονικό χαρακτήρα γενικότερα, με την έννοια ότι μπορούμε να τα φορέσουμε διαφορετικές σεζόν. Και στην ουσία είναι μία βάση, καλό είναι να δημιουργήσουμε μία βάση, όπου εκεί μπορούμε μετά να βάλουμε ό,τι θέλουμε πάνω. Και να χτίσουμε πάνω σε ακριβώς. Αυτό. Ωραία. Σάντρα, ευχαριστούμε πολύ. Μία άλλη επιλογή που έχουμε, μάλλον δεν είναι η πιο σωστή, αλλά την επιλέγουν πολύ συχνά γυναίκες, είναι το τζιν.
Εγώ λοιπόν ήθελα να σου πω ότι μήπως έχεις να μας προτείνεις άλλους τρόπους να φορέσουμε το τζιν, να έχουμε δηλαδή την άνεσή του, αλλά να μην είναι αυτό το βαρετό που το φοράνε όλοι και συνέχεια και δεν είναι και ό,τι πιο κομψό. Ναι, η αλήθεια είναι ότι επειδή όπως είπαμε έχουν χαλαρώσει οι ενδυματολογικοί κώδικες πλέον στον επαγγελματικό χώρο, εννοείται ότι πλέον μπορούμε να φορέσουμε το τζιν, σίγουρα συνδυασμένο με κάποια πιο ενδιαφέροντα κομμάτια, όπως πούμε με μια ενδιαφέρουσα σατέν μπλούζα, ένα ωραίο blazer ίσως, ναι. Αλλά και γενικότερα όταν θα επιλέξουμε ένα τζιν να φορέσουμε, θα πρέπει σίγουρα να το ντύσουμε με πάρα πολύ ωραία αξεσουάρ. Εγώ θα έλεγα ότι ακόμα και statement αξεσουάρ θα μπορούσαμε να επιλέξουμε για να το ενισχύσουμε. Ναι, ναι, ακριβώς. Για πάμε να δούμε την πρόταση που μας έχεις φέρει, που είναι σε τζιν ύφασμα, η οποία είναι λευκό τζιν. Δεν είναι όμως ένα απλό τζιν, να πούμε. Ναι. Έτσι, βλέπετε τη λεπτομέρεια και στο μπατζάκι και στο μανίκι. Είπαμε, το τζιν είναι τάση, το βλέπετε και εδώ, το βλέπουμε και στο γραφείο. Εάν θέλουμε αυτό λιγάκι να αρχίσουμε να παίζουμε μαζί του, μπορούμε να του προσθέσουμε αξεσουάρ όπως κοσμήματα τα οποία έχουν χρώμα. Ναι, σωστά, έτσι. Με ένα σκουλαρίκι και αλλάζει όλο. Mm-hmm. Ή να βάλουμε στο παιχνίδι και κάτι ακόμα που τώρα, ας πούμε, άνοιξε καλοκαίρι, είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον, ένα φουλάρι. Για το, δείξε μου λίγο. Πόσο το έβαζες. Ωραία, λοιπόν. Γιατί πραγματικά όταν έχεις ένα άσπρο καμβά, μπορείς να παίξεις πολύ με χρώμα. Σίγουρα. Το φουλάρι, να πούμε ότι μπορεί να δεθεί με διάφορους τρόπους πάνω μας. Ακόμα και στην τσάντα μας μπορεί να δεθεί. Λοιπόν, θα μπορούσαμε πολύ απλά να το ρίξουμε έτσι χαλαρά στους ώμους μας. Και γίνεται αμέσως υπέρκομψο. Δίνει χρώμα, δίνει την υφή που συνήθως τα φουλάρια είναι από καλά υφάσματα. Και έτσι μας δίνει την αίσθηση του πιο ακριβού ντυσίματος. Αμέσως το κάνει, το μεταμορφώνει. Χωρίς να κάνουμε κάτι ιδιαίτερο, και αυτό που είπες βέβαια είναι και πάρα πολύ σημαντικό, οι υφές. Ναι. Να παίζουμε με τις υφές των υφασμάτων. Βλέπουμε εδώ ένα σύνολο το οποίο είναι ίδιο από πάνω μέχρι κάτω, προσθέτοντάς του απλά μόνο μία υφή. Βλέπετε ότι αυτό το πράγμα αλλάζει τελείως. Ναι, είναι όσο σημαντικά είναι τα χρώματα, άλλο τόσο είναι και οι υφές. Μπορούν να δώσουν ένα πολύ διαφορετικό αποτέλεσμα. Ωραία, άντρες, ευχαριστούμε πολύ. Και να πούμε εδώ ότι γενικότερα, όπως είδαμε στη Σάντρα τώρα να φοράει ένα σύνολο, το ίδιο πάνω κάτω, είναι πολύ τάση τα ντεπιέ. Γενικότερα δηλαδή να φοράς το ίδιο πάνω και κάτω, σωστά. Εννοείται, τα σετ. Μπορεί και να μην είναι σετ, μπορούμε να τα κάνουμε εμείς σετ. Και πάλι, εδώ βλέπουμε πάλι μία πιο safe, θα λέγαμε, επιλογή, το οποίο θα μπορούσε να μεταφραστεί και σε ένα μαύρο φόρεμα, παραδείγματος χάρη. Ναι. Αλλά θα πρέπει να σκεφτούμε και λίγο πιο έτσι, παιχνιδιάρικα κάποιες φορές, ότι θα μπορούσαμε, ας πούμε, ένα τέτοιο σύνολο να το συνδυάσουμε απαραίτητα με μία γόβα, να βάλουμε ναι, στο βέβαια. Παιχνίδι loafers, να βάλουμε στο παιχνίδι sneakers, αν και μπορούμε να το κάνουμε να πιο φρέσκο, έτσι, ακριβώς. Πιο μοντέρνο. Εμένα μου αρέσει, ειδικά σε αυτό το σύνολο, το ότι είναι ποπλίνα. Είναι ένα ύφασμα που πραγματικά είναι σωτήριο για το καλοκαίρι στην Κρήτη, γιατί δεν ζεσθενόμαστε, γιατί αναπνέει και είναι αυτό που έλεγες και εσύ πριν, να νιώθουμε άνετα, να περνάμε καλά και στη δουλειά, γιατί είμαστε πολλές ώρες. Τώρα, με ένα τζιν, τι άλλο θα μπορούσαμε να βάλουμε? Είπαμε ότι είναι καλό όταν ξεκινάμε για τη δουλειά μας, το τζιν να το συνδυάζουμε με ιδιαίτερες υφές. Ναι. Παραδείγματος χάρη, θα σας δείξω αυτό εδώ το πουκάμισο, ναι. Το οποίο έχει αυτή τη γυαλάδα. Έντονη και έντονο χρώμα. Παρ' όλα αυτά, φορεμένο με ένα τζιν, το κατεβάζουμε αυτό. Ναι, το ηρεμεί. Ναι, οπότε μπορούμε πολύ εύκολα να το φορέσουμε και στο γραφείο μας. Όπως και ανάλογες τέτοιου είδους υφές. Όπως και το σατέν, παραδείγματος χάρη, μπορούμε να φορέσουμε. Έτσι, είναι ναι, πάρα πολύ πλέον, νομίζω ότι αυτές οι υφές, οι γυαλάδες, γενικότερα δεν υπάρχουν απαγορευτικά πλέον και διαχωρισμοί στο πρωί και βράδυ. Μπορούμε οτιδήποτε, αν το συνδυάσουμε σωστά, όπως είπες, ναι, να το χρησιμοποιήσουμε και σε πρωινή ώρα, παρόλη τη γυαλάδα του. Είναι πολύ έξυπνο και μας επιτρέπει να χρησιμοποιούμε όλα τα ρούχα της καρδαρόμπας μας. Σωστά. Έτσι, και ένα πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Και να πούμε ότι μπορεί κάποιος να το φορέσει και σαν πουκάμισο, αλλά και από πάνω να το ρίξει. Ναι, γιατί πλέον και τα πουκάμισα είναι σαν τσακάκια. Ακριβώς. Που έχουμε αυτή την ωραία περίοδο εμείς στην Κρήτη, το Μάιο-Ιούνιο, που λες τώρα είναι για εντελώς καλοκαιρινό, είναι γενιξιάτικο ντύσιμο, δεν ξέρεις και μπερδευόμαστε έτσι λίγο. Οπότε η επιλογή ενός πουκαμίσου από πάνω, που δεν είναι σακάκι τόσο βαρύ, είναι ιδανική και είναι και στη μόδα. Ακριβώς. Και πάμε να δούμε και ένα τελευταίο σύνολο. Σάντρα, σε παρακαλώ, έλα μέσα. Το οποίο είναι το γνωστό πλέον πιτζάμα look. Έτσι ακριβώς.
Για πες μας. Λοιπόν, είπαμε ότι τα ρούχα μας δεν χρειάζεται να είναι βαρετά. Άρα λοιπόν εδώ βλέπουμε ένα πολύ ωραίο print σε ένα χρώμα το οποίο δεν είναι πολύ φανταχτερό. Άρα σίγουρα μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και στη δουλειά στο γραφείο μας, ακριβώς. Και επίσης γενικά να πούμε ότι τέτοιου είδους αταρίσματα είναι και πάρα πολύ πρακτικά. Γιατί... Είναι σαν πιτζάμα. Πραγματικά. Ναι, το φοράς και νιώθεις άνετα. Δεν σε απασχολεί, είναι συνδυασμένο έτοιμο, το φοράς και φεύγεις. Θέλω να δείξουμε και πώς το έχεις βάλει στη μέση. Έχεις ναι. βάλει αυτό το γαλλικό ζώσμο, ναι, ναι. έτσι το λένε. Αυτό, αυτό. Κοίτα, νιώθω έτσι τη... Νομίζω γίνεται στην κάμερα να σε δουν. Περισσότερο. Είπαμε ότι ισχύει αυτό το ότι το καλοκαίρι είμαστε λίγο πιο άνετες, πιο χαλαρές. Ναι. Θέλουμε αυτό το ανεπιτίδευτο στυλ που είναι και δεν είναι, που ασχοληθήκαμε και δεν ασχοληθήκαμε. Νομίζω ότι αυτό είναι ένα πάρα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Έτσι είναι, ναι. Γιατί δεν είναι ωραίο να είσαι και σαν βιτρίνα, να είναι όλα τέλεια. Mm-hmm. Οπότε όταν έχεις ένα στυλ πιο χαλαρό, σίγουρα δείχνεις μια γυναίκα με αυτοπεποίθηση. Και αυτό βγαίνει μετά και στην εμφάνισή σου. Τώρα, το συγκεκριμένο, με τι θα μου το συνδυάζεις? Λοιπόν, σίγουρα μπορούμε να παίξουμε πολύ με τα αξεσουάρ. Να προσθέσουμε, παραδείγματος χάρη, ένα ωραίο ζευγάρι γυαλιά ηλίου, που ούτως ή άλλως είναι κάτι που μπορούμε να το φορέσουμε με όλα, ναι, μας τα look. Αλλά αν είναι ένα εντυπωσιακό, μπορεί να είναι και όλο το look. Εννοείται, έτσι. Εννοείται. Ή να βάλουμε μία τσάντα, πάλι ξεκινάμε να παίζουμε με τις υφές. Ωραία. Είναι κάτι διαφορετικό. Σαν υφή, αλλά στα χρώματα ταιριάζει. Mm-hmm. Είναι πάλι έτσι πολύ. Οι μεγάλες τσάντες νομίζω ότι είναι πρακτικές και πολύ όμορφες, ναι, για τη δουλειά. Πραγματικά. Πολύ ωραίο το look. Πάρα πολύ όμορφο. Και βλέπουμε ότι αντί για να βάλουμε τώρα τα δύο κομμάτια που ναι μεν είναι πρακτικά, είναι όμορφα, είναι αέρινα, δεν μας ζεσταίνουν, μπορούμε να το επιλέξουμε, μας έχει φέρει και σε φόρεμα, σωστά? Βεβαίως. Εντάξει, το φόρεμα το καλοκαίρι ή την άνοιξη είναι top επιλογή. Ναι. Συνδυασμένο απλά με ένα ζευγάρι σανδάλια, φλάτ ή με τακούνι, ό,τι θέλει η κάθε μία από εμάς μπορεί να επιλέξει, είναι ό,τι χρειαζόμαστε πραγματικά. Πραγματικά, ναι, γιατί είναι πάρα πολύ αεράτα. Νιώθουμε θηλυκές, νιώθουμε ωραία, όμορφα σαν γυναίκες και δεν ζεσθενόμαστε καθόλου. Και όταν είναι και από πρακτικά υφάσματα που δεν τσαλακώνονται, ώστε να μπορέσουμε να οδηγήσουμε, να καθίσουμε στο γραφείο μας, να σηκώσουμε το παιδί μας, είναι ό,τι πιο πρακτικό. Εννοείται. Τι άλλα φορέματα μας έχεις φέρει? Λοιπόν, έχουμε φέρει και αυτό εδώ, το οποίο είναι ίδιο. Και αυτό εδώ, το φόρεμα, το οποίο πάλι, εντάξει, είναι ένα φόρεμα το οποίο έχει ένα χρώμα πολύ βασικό, αλλά μπορούμε και πάλι να το απογειώσουμε με τα αξεσουάρ μας. Είτε αυτό είναι τσάντα, παπούτσι, είναι κάποιο κόσμημα, είτε να παίξουμε πάλι με κάποιο φουλάρι. Ναι. Έτσι, και ναι, να του δώσουμε κάποιο χρώμα. Ή ακόμα και τώρα που είναι, φοράμε ακόμα πράγματα, δηλαδή δεν είμαστε τελείως χωρίς μανίκι κυκλοφορούν, μπορούμε να βάλουμε στο παιχνίδι και το layering, να φορέσουμε κάτι από μέσα, παραδείγματος χάρη. Βέβαια, ναι, γιατί ακόμα δεν ξέρουμε τι καιρό κάνει. Ακριβώς. Και εδώ μου έχεις φέρει κι άλλο ένα. Ναι, και αυτό εδώ, εντάξει, νομίζω ότι το ριγέ φωνάζει γραφείο. Ναι, από μόνο του. Είναι πνευσμένο έτσι κι αλλιώς από το αντρικό πουκάμισο. Είναι πουκάμισο φόρεμα. Αλλά το έχουν συνδυάσει, έχουν κάνει και τη θηλυκή έτσι, πινελιά τους, ναι, με την αντέλα. Ναι, ναι, είναι ένα ιδιαίτερο, έτσι, με ένα ιδιαίτερο μανίκι. Πάλι βλέπουμε ότι αυτή η εναλλαγή στις ύφες δίνει στο αποτέλεσμα κάτι ξεχωριστό. Δεν είναι ένα πράγμα μονότονο, είναι ένα μικρό παιχνίδισμα. Ναι. Και πόσο του δίνει αυτό? Το ότι είναι και βαμπάκι φυσικά μας βολεύει πάρα πολύ, γιατί είπαμε αναπνέει το ύφασμα, ναι, άρα και για το δέρμα μας είναι ό,τι καλύτερο. Είναι πολύ σημαντικό και βέβαια, ναι, εννοείται ότι ειδικά τα ρούχα που επιλέγουμε, άνοιξη, καλοκαίρι, που ξεκινάει η θερμοκρασία και ανεβαίνει, να είναι σωστά. Ναι. Και θα μπορούσαμε με αυτό εδώ πέρα να έχουμε από πάνω ένα pullover, κάτι ώστε να είμαστε και ασφαλείς αν τυχόν κρυώσουμε έτσι λίγο το απογευματάκι. Ακριβώς. Πέρα από τα φορέματα, με τις φούστες, θέλω να μου πεις τι γίνεται. Α, με τις φούστες. Εντάξει, είπαμε, φέτος οι φούστες επανέρχονται. Πάλι μπορούμε να συνδυάσουμε πολλά και διαφορετικά πράγματα, όπως αυτή εδώ την πολύ ωραία φούστα που έχουμε φέρει. Mm-hmm. Να τη δείξουμε. Θέλουμε μια ανοιχτόχρωμη φούστα, ειδικά τώρα άνοιξε καλοκαίρι για το γραφείο μας. Σε διάφορα υφάσματα πάλι μπορούμε να την προτιμήσουμε. Εμένα προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ να την βλέπω συνδυασμένη με απλά t-shirt, ναι, παραδείγματος χάρη. Ναι, για να μην είναι τόσο formal, να μην είναι τόσο επίσημο, mm-hmm, όπως και με χαμηλό παπούτσι. Με αυτούς τους δύο συνδυασμούς γίνεται, ναι, όπως το λες, πιο casual. Ναι, και μπορούμε να το συνδέσουμε όλο αυτό με ένα blazer, παραδείγματος χάρη, από πάνω. Σωστά. Ναι. Αν το χρειαζόμαστε, μπορεί και να μην το χρειαζόμαστε βεβαίως. Αλλά γενικότερα η φούστα
Στην πραγματικότητα μπορεί να είναι και πιο πρακτική, θα έλεγα εγώ, από το παντελόνι το καλοκαίρι. Γιατί μας βοηθάει στο να είμαστε πιο δροσερές. Ναι, πιο άνετα. Γενικά είναι πιο άνετη. Αλλά δεν ξέρω, για κάποιο λόγο η γυναίκα την έχει αφήσει λίγο στο περιθώριο τα τελευταία χρόνια, επιλέγοντας παντελόνια, σορτσάκια, βερμούδες. Ναι, την έχει αφήσει και η βερμούδα είναι μια πάρα πολύ ωραία επιλογή. Όσες γυναίκες δεν θέλουν λοιπόν να φορέσουν φούστα. Ναι, ναι, είναι ακριβώς για αυτές που θέλουν να έχουν λίγο πιο κοντό, αλλά δεν θέλουν φούστα. Ναι. Όχι, εγώ νομίζω ότι σιγά σιγά ξεκινάμε άνοιξη, καλοκαίρι, να αρχίσουμε να επιλέγουμε φορέματα και φούστες. Και ειδικά τώρα που τα έχουμε και περισσότερα, σαν τάσεις εννοώ, νομίζω ότι θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά να τα φοράμε και πάλι. Άρα, πέρα από τα κουστούμια που τα βλέπουμε να είναι πάρα πολύ μεγάλη τάση, σε πάρα πολλά χρώματα, τα βλέπουμε παντού. Πάρα πολλά σχέδια, με άλλα με βάτες, άλλα πιο πάνω στο σώμα, slim, άλλα πιο oversized. Κάποια με φούστες, κάποια με βερμούδες, κάποια με σορτσάκια και όλες αυτές οι εναλλακτικές που σας δώσαμε σήμερα για να ντύνεστε στη δουλειά σας με αυτοπεποίθηση, με δημιουργικότητα και όλο αυτό μας δίνει και μια άλλη διάθεση. Εννοείται. Είναι πολύ σημαντικό, μην το ξεχνάμε, δεν είναι δουλειά, δεν είναι δεδομένη, τόσος κόσμος μας βλέπει και κυρίως εμείς τον εαυτό μας. Μαρίνα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Σάντρα και εσένα. Και εμείς κάπου εδώ τελειώσαμε και για σήμερα. Ελπίζω να περάσατε όμορφα μέχρι την άλλη εβδομάδα. Πολλά φιλιά!